ηρεμήσω. Θέλω πάλι. Είμαστε γυναίκες, αγάπη, μαχήτριες της ζωής, σεξεργάτριες, νοικοκυρές, σεξουλιάρες, δουλευταράδες. Στις φασαρίες μέσα είμαστε τσαμπουκάδες όταν έρχονται και σου κάνουν προβλήματα. Είμαι γυναίκα, αγάπη, αγωνίζομαι στη ζωή. Τι να κάνω? Αγωνίζομαι για τα δικαιώματά μου και την ελευθερία μου και τη ζωή μου. Έτσι είναι οι γυναίκες, τι να κάνουμε τώρα? Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Θέλω πάλι να βρεθούμε και μαζί σου να αμαρτηθώ. Ρώτα μου, ερώτα μου, ήρθες πάλι στα όνειρά μου. Αγάπη μου, τώρα σήμερα το πήρα αυτό το κοτόπουλο. Σήμερα το πήρα. Θέλω να το μαγειρέψω. Θα το κάνω ψητό. Που είμαι γυναίκα. Σκουτώ νοικοκυρά. Okay. Έλα, παιδιά, κάντε τα ταπ λίγο. Κάντε λίγο τα ταπ. Δεν έχει και τίποτα άλλο, αυτό θα κάνω το ψήσω. Αλλά το δέσανε οι πούστιδες με σκηνή. Με σκηνή το δέσανε. Τι λέει Ρόξη, δες το βίντεο που κάναμε στένα. Ποιος είσαι εσύ? Δεν σε ξέρω, αγάπη. Αγάπη, αγάπη, έλα το μουνάκι. Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Είναι αυτό, κάντε τα αυτά. Τι δάσκαλε που θα το καθαρίσω κιόλας. Έτοιμο είναι για ψήσιμο. Ωραία, έστειλε τα καλά σου. Καθαρισμένο είναι. Πάπα σας. Μπι, τι λέει αυτός ρε, για πες μέσα στο ποφί του. Μπι, τι λέει αυτός? Μπι, είστε εδώ. Λοιπόν, και επειδή είμαι πολύ γυναίκα, το ξεχνάμε αυτό. Πρέπει
Είμαι γυναίκα. Αυτή ποια είναι? Πικάντικη λέει. Πικάντικη, πιστεύω να γίνει πικάντικη αγάπη. Είναι ζουμό, που είμαι γυναίκα, στο ένα κοτόπουλο. Είμαι γυναίκα, 100% αγάπη, γυναίκα 100%. Να σας το δείξω. Α, καλά. Λοιπόν, θα βάλουμε λάδι, ελληνικό. Δεν ξέρω αν θέλει πολύ λάδι αυτό τώρα, δεν θέλει. Θα βάλω και νερό. Θα βάλω ρίγανη. Δεν θέλω να γίνει πολύ πικρό. Αλάτι, να βάλω αλάτι. Με τσιμπάνε τα κουνούπια. Λοιπόν, εδώ. Λέει. Εννοείται αγάπη. Θα βάλω νερό εγώ και θα το γυρίζω και αυτό όπως θα ψήνεται θα μαρινάρεται μέσα στο νερό και στη μουστάρδα. Κατάλαβες. Λοιπόν, βάζω νερό. Αυτό θέλει πολύ ώρα τώρα. Εγώ θα το αφήσω να σιγοβράσει. Το αφήσω να σιγοβράσει, να σιγοψηθεί. Η μουστάρδα ας ελπίσουμε ότι θα διαλυθεί. Βάλω νερό. Εκεί. Λοιπόν, νερό, full νερό. Και πάει μέσα για ψήσιμο. Και δεν θέλω πολλά. Του βάλω λίγο από πάνω. Πολλά δεν θέλω για τη μαγειρική μου. Λίγο αλατάκι. Πολλά δεν θέλω. Όποιος θέλει έρχεται και δοκιμάζει. Λοιπόν, το τι είναι πιπέρι. Θα βάλουμε και λίγο πιπέρι. Αυτό είναι ένα κοτόπουλο, παιδιά, έτσι γίνεται. Εντάξει, θα φτιάξω και ρύζι και είμαι γυναίκα 100%. Εντάξει, λοιπόν, για ηρεμήστε. Μου γίνετε όλοι experts τώρα. Τι σας δουλεύω ρε μαλάκα, θες να το δεις να ψήνεται. Κάτσε να ψηθεί πρώτα και μετά δες το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα δες και μετά μίλα. Λοιπόν, μπαίνει στο φούρνο τώρα. Εντάξει. Εγώ δεν κάθομαι να το κόβω. Θα το κόψω μετά. Και θα το κάνω και σαλάτα αγάπη μετά. Που είμαι γυναίκα.
100%. Τι λέει? Σιγά με το πλύνω, αυτό μια χαρά είναι. Η σαλμονέλα ψήνεται. Το κοτόπουλο θα πλύνω. Είστε καλά σας. Το κρέας δεν το πλένουμε, αγάπες. Το κρέας δεν το πλένουμε. Το ψήνουμε. Αυτό είμαι, αγάπη. Αυτό είμαι νοικοκυρά, τα ξέρω. Τα γνωρίζω πολύ καλά τα πράγματα. Άστε που έχω σπουδάσει και μαγειρική. Οπότε όποιος μου τη λέει, ξέρεις, έχω και μια εμπειρία πάνω στη κουζίνα, σαν γυναίκα. Συγγνώμη, εσύ Πινελόπη, εσύ δεν θεωρείσαι άνθρωπος από τη στιγμή που κοιτάς τα γενετικά όργανα των ανθρώπων. Θεωρείσαι ανώμαλη. Να σχολιάζεις τα γενετικά όργανα των ανθρώπων μέσα στο live των ανθρώπων. Δεν θεωρείσαι γυναίκα, ούτε άνθρωπος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ τα έχω σε δημόσια. Εσύ λες σε δημόσια chat βλακίες. Εσύ λες βλακίες, όχι εγώ, αγάπη. Ευχαριστώ για την κονκάρδα, τι ήταν αυτό. Ευχαριστώ, αγάπες. Λοιπόν, επειδή αυτό το live το θέλω, χωρίς γκρίνιες, είναι πάρα πολύ ωραίο live, παρουσιάζω ένα ψητό κοτόπουλο. Δεν θα μου χαλάσει κανένα τη διάθεση, αγάπη. Εντάξει. Γεια σας τώρα. Πολλά μας τα είπατε. Ναι, δεν θα μας χαλάτε τα live μας. Επειδή εσείς δεν έχετε διασκέδαση στη ζωή σας. Αφεντούκ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, παιδιά, γενικά το κρέας δεν το πλένουμε στο νερό, είναι λάθος. Και αν έχεις σαλμονέλα και πλένεις το νερό, το κοτόπουλο στο νεροχύτη, η σαλμονέλα διασπάται και πάει παντού. Επομένως, αυτό που κάνουμε είναι το κοτόπουλο το παίρνουμε όπως είναι και το βάζουμε μέσα στο ταψί και το ψήνουμε. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Να μαγειρευτεί και να φύγει και η σαλμονέλα σε περίπτωση που έχει. Γιατί η σαλμονέλα σκοτώνεται στους 100 βαθμούς. Αν θες να το βράσεις, το πετάς μέσα στην κατσαρόλα και το βράζεις. Και μετά το βραστό το νερό πετάς αν θέλεις να είσαι πιο καθαρή από το κοτόπουλο και μετά το μαγειρεύεις όπως θέλεις. Κατάλαβες. Λοιπόν, αυτό θα γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο κοτόπουλο. Και ένα πάρα πολύ ωραίο νόστιμο κοτόπουλο. Εντάξει. Μπράβο, παιδιά. Να είστε καλά, καλή σας όρεξη. Τα αυγά μπορεί να έχουν και σαλμονέλα, ναι. Αλλά άμα είναι τα αυγά να έχουν σαλμονέλα, τότε θα παθαίναμε όλοι σαλμονέλα. Συγγνώμη, εσύ δεν έβαλες καρδούλα μέρους.
Άκου. Σου ευχαριστώ. Και συγχαθήκα να διασκεδάζω. Έλα και βαρέθηκα να ζω. Ναι, πες τα ρε εσύ, πες τα. Ευτυχώς που έχω και σένα αγάπη μου εδώ πέρα να τα παρατηρήσεις λίγο τα πράγματα. Καθόμαστε στο μπαλκονάκι μας εδώ πέρα, πίνουμε το καφεδάκι μας, χαλαρώνουμε, συζητάμε και περνάμε πολύ όμορφα. Ναι, το αν είμαι εγώ αγόρι, κορίτσι, εσένα δεν σου πέφτει λόγος, αγάπη. Το τι έχω κάτω από τα παντελόνια μου, εσένα δεν σου πέφτει λόγος. Είναι πολύ private αυτά που λες εδώ μέσα. Το τι έχει ο καθένας και το τι κάνει είναι δικό του θέμα. Οπότε μην αγχώνεσαι, γεια σου Στέλλα μου. Μην αγχώνεσαι, αγάπη. It's not your problem. Ψάχνω να κάνω κανένα τσιγάρο. Τι κάνεις, Κώστα? Πάμε Λάρα, αγάπη, Λάρα. Μνήμ. Μνήμ. Ρόξ, μνήμ. Ρόξι, μνήμ. Ευτυχώς που ξέρω και αγγλικά και μπορώ να σας διαβάζω έτσι όπως τα γράφετε εδώ μέσα. Ευτυχώς. Γιατί έτσι όπως γράφετε πρέπει να ξέρει κάποιος 3 γλώσσες για να σας διαβάζει εδώ μέσα. Μνήμ. Ευτυχώς που είμαι γυναίκα και έξυπνη. Ναι, τι είναι αυτό το 20 cm που γράφεις? Ποιος το έχει?
Για να ξέρω. Άκρη μελάκι τώρα. Άκου. Όχι, David, δεν είναι ωραίο αυτό που λες. Δεν είναι σωστό. Για μια τρανς γυναίκα δεν είναι σωστό αυτό. Είναι ντροπή. Όταν σε κοιτώ στα μάτια, μη τα ρίχνεις χαμηλά. Βάζω μέσα στο μυαλό μου πράγματα τρελά. Κοίτα με στα μάτια λοιπόν και εξηγήσου ποια είναι το γλυκό, το στεγνό, το φίλι σου. Δεν είχες μυστικά από μένα, θυμήσου. Για κοίτα με στα μάτια λοιπόν. Τι να φταίει, τι να φταίει που δεν είμαστε μπροστά. Τώρα θα πάμε και το περιορισμό. Όταν σε κοιτώ στα μάτια, μη τα ρίχνεις χαμηλά. Βάζω μέσα στο μυαλό πράγματα τρελά. Τι θέλεις, μωρή? Τι θα... Καλώς θα με κολλήσεις καμιά σερμονέλα. Παιδιά, κάντε tap-tap. Έχει 500 άτομα εδώ μέσα. Όχι. Για να δω. Δεν φαίνεται, ρε φίλε. Δεν μπορώ να δω. Αυτό δεν μπορώ να το δω. Παιδιά, κάντε κοινοποιήσεις. Το φαγητό το έβαλε αυτό το κοτόπουλο, θέλει τουλάχιστον 1,5 ώρα να ψηθεί καλά. Να ψηθεί καλά. Να ψηθεί καλά. Που είμαι Μαντόνα και Περστάουνα και καβλιάρα και πιο καβλιάρα σεξουλιάρα. Λάς. Παραπάνω θέλει. Κουμάντο να κάνεις την κουζίνα σου, κοπελιά, αν πεις εσύ εμένα τι θέλει και τι δεν θέλει. Γεια σου, αγάπη. Ναι. Τι θα καθαρίσω, έχει σηκώτια μέσα.
Άμα έχει σηκώτια μέσα, θα τσιμπήσω το κρέας και θα τα πετάξω τα υπόλοιπα. Που είμαι γυναίκα. Καβλιάρα. Το κουνούπι μου φάγανε. Το πολύ πολύ να το πετάξω. Τώρα σου πω εγώ με πόσο. Πάρε μια σίγαση. Καραγκιόζα. Έλα, μπήκατε τα όλοι οι καραγκιόζιδες μέσα. Έλα, τράβα. Εσύ ποιος είσαι που θες να μπεις και όλες μέσα? Για να δω. Καταρχάς θα βάλεις κάμερα. Γεια σου. Καταρχάς θα βάλεις κάμερα ή έχεις φύγει ήδη και δεν το ξέρεις. Περίμενε, πώς το βάλω από εδώ πέρα. Περίμενε. Έλα. Για πες τι κάνει. Καλά μωράκι. Τι θέλεις? Μπορώ να σε βοηθήσω σε κάτι? Να μιλήσουμε έτσι. Να πούμε τι? Από πού είσαι? Δεν σε φορά από πού είμαι. Να σου πω κάτι. Από το TikTok. Να σου πω κάτι. Ακούς? Να σου πω κάτι. Αυτό το τσιμπουκέφι δεν έχει κάνει. Τι? Αυτό το τσιμπουκόχυλο, πώς το έχεις έτσι? Δεν ακούω τι λες. Αυτό το τσιμπουκόχυλο, πώς το κάνεις έτσι? Να σου πω, τώρα μπήκες εδώ μέσα για ρεζιλικιά. Όχι. Αυτό βλέπω. Είσαι πολύ ρογκομενάρα. Λίγοι το ξέρουν. Λίγοι το ξέρουν. Είσαι όμορφη πολύ, θα σε παίρνω από πίσω. Τα μούτρα σου τα έχεις δει πως είσαι. Τι? Τα μούτρα σου έχεις δει πως είσαι. Ναι, γουστάρω τέτοια άτομα σαν και εσένα. Γουστάρεις, πιστεύεις ότι είσαι εσύ για μένα. Ναι, με 100 ευρώ θα σε έπαιρνα. 100 ευρώ. 300. Βάλε κανένα λιοντάρι και με παίρνεις. Τα 100 ευρώ αγάπη είναι στο πεζοδρόμιο. Δεν είμαστε στο πεζοδρόμιο, είμαστε στο TikTok. Ναι. Με πόσα λεφτά θα πήγαινες με μένα? Με πόσα λεφτά θα πήγαινες σε μένα? Τι λεφτά ρε φίλε, δεν μιλάμε για λεφτά εδώ μέσα. Μιλάμε για γιούνς και για λιοντάρια και για φάλινα. Λιοντάρι είμαι κι εγώ εσένα. Γουστάρω πολύ εσένα. Δεν ακούγεσαι. Γουστάρω. Γουστάρεις. Ναι. Ναι, αλλά είσαι άσχετος. Τι εννοείς μόνο? Είσαι εκτός του θέματος. Τι θες δηλαδή? Έχεις καταλάβει ότι είσαι στο TikTok. Τι ακριβώς θες τώρα? Ποια είναι η άποψή σου για το TikTok? Ότι μπαίνουν όλες οι καυλωμένες. Ορίστε. Ότι μπαίνουν όλες οι καυλωμένες. Μπαίνουν όλες οι καυλωμένες. Ναι. Ποιες είναι αυτές? Εσύ. Ναι. Άλλη. Ποια άλλη είναι? Πολύ. Θα μας πεις ποιες είναι οι καβλιάρες του TikTok. Εσύ. Ναι. Σου πέφτει το μπουστάκι, σήκωσε το λίγο. Ναι, πες μου ποιες είναι οι καβλιάρες του TikTok. Ναι, γιατί το σηκώνεις τώρα? Γιατί μου την έριξες. Τι? Πρέπει να τη σηκώσω. Πρέπει να τη σηκώσω, μου την έριξες αγάπη. Τι εννοείς? Τι εννοείς? Δεν καταλαβαίνω. Τι εννοείς? Δεν μου έχεις πει ποιες είναι οι καβλιάρες του TikTok. Να δω αν ξέρεις από TikTok. Από ό,τι έχω καταλάβει δεν ξέρεις τίποτα, είσαι άσχετος. Ναι, γενικά εγώ έχω καταλάβει τι κοπέλα είσαι. Δεν με ενδιαφέρει τι έχεις καταλάβει. Έχεις καταλάβει ότι είσαι όμως στο TikTok.
Ναι. Έχεις καταλάβει και ότι σε βλέπει 80 κόσμος και 100 πριν μπεις. Και μπήκες εδώ μέσα να κάνεις κάτι. Τι να κάνω. Αυτό το κάτι που μπήκες εδώ μέσα είναι λάθος. Μα τι κάνω, δεν κάνω κάτι. Παναγία μου, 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 Παναγία μου. Παναγία, Παναγία μου. Μιλάω του, δεν πρόκειται να μπεις ποτέ γιατί δεν έχεις και κάμερα. Αγάπη. Μόνο αυτοί που έχουν κάμερα μπαίνουνε. Όταν σε κοιτώ στα μάτια, μην τα ρίχνεις χαμηλά. Εδώ έκανε κοτόπουλο. Ψήνεται. Αχ, μυρίζει μουστάρδα. Δεν ξεχάμε. Τι λέει, τι κάνουμε. Καλά είμαστε εσείς. Καλά, να ανοίξω κάμερα. Ναι. Ωραία, για κάτσε. Μην κάτσε live. Ναι ρε. Έτσι, χωρίς ντροπή. Ναι ρε, χύμα. Γιατί επαγγελματίες αυτοί. Φεύγει, σας το λέω. Λοιπόν, εσύ Στέλιο, πάρε μια σίγαση. Την επόμενη φορά θα φας μπλοκ. Για πες. Αλλά αγάπη, θα ανοίξεις κάμερα. Μου έχει κολλήσει μαλαγία. Και εμένα αγάπη, έχει κολλήσει. Πώς θα το βγάλει. Πώς θα το Πάω. βγάλει. Δεν ξέρω. Δεν ξέρει. Για πες από πού είσαι. Από την Κομωτινή. Ωραία, έχω κάτι πατσάνια εκεί, να έρθουμε να σε σπάσουμε στο ξυλό. Το ποιος θα σπάσει ποιον στο ξύλο, δεν ξέρω. Ναι, fuck. Πουστράκι. Like, what the fuck. Ναι. Πουστράκι, θα σε βάλω στα 4 και θα σε σπάσω στην μπούτσα. Όχι στο ξύλο. Σου Ναι, κάνει τα νεύρα σου. το κολάτερό σου μουνάκι. Πουστράκι. Από τα νεύρα σου, Από τα νεύρα σου, έτσι όπως έχεις νευριάσει, θα αργήσεις να παίρνεις τσιμπούκια. Εγώ, εσύ θα παίρνεις τσιμπούκια, αγάπη, όχι εγώ. Αυτό Ναι. ανέβηκες πάνω για να πάρεις τσιμπούκια. Αλλά είσαι τόσο Ναι. ηλίθιος που δεν είσαι ούτε εντάξει. για τσιμπούκια. Έλα, κατέβαινε. Βρωμιάρι. Ναι. Για να δούμε αυτό να... Αυτό στο παίξει. Καλά, να σου πω. Άλλη επιτυχία με το highlighter κάνεις. Hello! 11 άτομα έχεις στο live σου. Μεγάλη επιτυχία. Εσύ τι θες τώρα, τι μπήκες από εδώ τώρα, γιατί έχεις Πώς τα καταφέρνεις τραβάσει έτσι, ένα αγάπη? ζόρι τώρα, τι θες. Πώς τα καταφέρνεις έτσι? Έτσι θέλω να είμαστε 11 άτομα, ναι, είμαστε έτσι μεταξύ μας, ένα τραπέζι εδώ πέρα. Εσύ τι άλλο πόσα άτομα έχεις. Εγώ είχα 150 πριν γιατί έψηνα ένα κοτόπουλο που είμαι γυναίκα. Τι είσαι, δεν άκουσα, μαγείρεψες κοτόπουλο. Είμαι γυναίκα και ψήνω κοτόπουλο, μαγειρεύω, τα κάνω όλα. Και συμφέρω. Εσύ τι κάνεις, μόνο TikTok. Τίποτα εγώ, τι να κάνω, τι μόνο TikTok κάνω. Μόνο TikTok. Πάμε live, παιδιά, πάμε live, ρε, είμαστε μέσα. Όχι Πρέπει να πλαστικά χτυπήσεις και κάπου, σκουπίδια κάτω, στις ακτές. Γιώξη! Πρέπει να πας να χτυπήσεις κάπου το ξάκι, λέω, γιατί ο πάνω είναι τίγκα. Ναι, και εσύ πρέπει να πας. Πρέπει να πας να χτυπήσεις κάπου το ξάκι. Γεια σου, ρε Γελίνα! Πάμε like, τη βλέπω.
Είσαι για τράβηγμα, ρε. Παιδιά, κάντε λίγο like. Ρόξη, είσαι για τράβηγμα. Γεια σου, ρε Βίνιο. Καλησπέρα σου, φαίνεται, ρε. Εσύ που ψήνεις κοτόπουλο, δεν ξέρω. Το ξέρεις ότι είστε για Botox. Που ξέρω εγώ για τον Botox. Γιατί ποιος δεν το ξέρει τον Botox. Ναι, αλλά είστε για Botox. Εγώ θα πάω να κάνω. Μπορεί να μαζέψεις τα ασημάζευτα. Θα πάω να κάνω. Που είμαι δημόσιο πρόσωπο. Θα πάω να κάνω, σίγουρα θα πάω να κάνω. Αγγελίνα, σε ευχαριστώ για τα like, Αγγελίνα μου. Πού είσαι, Όλγα! Έλα ρε Όλγα, γεια σου ρε Αλέξανδρε. Παιδιά, πάμε λίγο tap-tap. Έχουμε και το σεφ από εδώ, Έχω και το σεφ από εδώ πέρα. Α, ναι. Υπερφόρο. Υπερφόρος λέει, ψήνει κοτόπουλο λέει. Τι είναι. Τι? Το υπερφόρος ψήνει κοτόπουλο, τι είναι. Έλα ρε Άρτεμις, Όλγα! Άρτεμις, με έχεις. Γραμμένο, το λέω κόσμια. Σε έχω καλέσει 500.000 φορές. Και μετά δεν ξαναενόχλησα. 2, παιδιά. 2. Όσοι είμαστε μέσα, 2. Πάμε, θέλουμε 4 τριαντάφυλλα. Αλήθεια, τι λέω, αλήθειες λέω, Άρτεμις. Αλήθειες λέω. Άρατρον, πού είσαι αδερφέ. Γεια σου ρε Κλάρα μου. Έλα ρε Άρατρον. Germany. Αγγελίνα, do you speak Greek? Όχι βράδυ. Τέτοια ώρα. Όχι βράδυ, τέτοια ώρα, Άρτεμις. Άρατρον, που είσαι. Όλγα, πρέπει να αλλάξει φωτογραφία, σε περιμένω. Φωτογραφία καλοκαιρινή, δεν ξέρω, κάτι πιο δροσερή. Ρόξη, πόσο κόσμο έχεις δίπλα? 50 άτομα. 50 άτομα. Και γιατί δεν κερδίζεις τότε, εμένα που είπες σε τέτοιο. Ορίστε. Γιατί δεν κερδίζεις. Αγγελίνα, thank you for your likes, Αγγελίνα, how old are you? Ακόμα δεν είναι το τέλος του παιχνιδιού. Have you ever been in Greece? Do you born in Greece? And after you move to Germany? Like and share, guys! Είναι και τσόλια εδώ μέσα, φιλενάδα, δεν είναι όλα. Πάμε like, κοινοποίησεις και καρδούλες στα κεφάλια, παιδιά, καρδούλες στα κεφάλια. Πάμε τα πόλη. To your body, I want to get naughty, get really like the way you Γεια σου Ραφινό, Σάντρα! Παιδιά, δεν θα χάσουμε από τη Rox τώρα, να ξέρετε ρε. Γιατί να μην χάσεις, έχεις χάσει πάρα πολλές φορές, αγάπη. Δεν θα χάσω τώρα ρε Rox, τώρα δεν χάνω. Δεν θα χάσω. Με 30 πόντους που έχεις και 50 άτομα να ξέρεις, δεν πρόκειται να χάσω. Αυτά όμως εγώ τα έχω από tap-taps, εσύ τα έχεις από δωρητές. Εγώ, να το δες το εδώ πέρα. Πάτε το εδώ πέρα. Δεν έριξε κανένας τίποτα. Πάτε το δες. Γεια σου ρε DJ Mike. Πάμε tap-tap, παιδιά. Καλά έμερα Αθηνά, εσύ πώς είσαι? Γεια σου ρε Χρήστος. Λέω όσοι κάνετε spam, τον μπούλο. Έλα ρε Παναγιώτα. Πώς κάνει η Παναγιώτα. Ευχαριστώ πολύ. Snipe. Στο Παλιά. Ρε φίλε, είναι δυνατόν ρε. Παναγιώτα, σε ευχαριστούμε για την κοινοποίηση, Παναγιώτα. Μισό λεπτό. Στα λεπτά. Οκ, θα περιμένουμε.